Ένα, δύο, τρία. Γρήγορα, μαλάκα. Γρήγορα, τρέγα. Κράνος. Κράνος. Πώς τα φαίνω ότι είμαι εγώ. Τι ποζέρι που είναι ρε μαλάκα. Zoom έχει. Σιγά να μην είχε. Πω, δεν τον προλαβαίνω. Δεν έχει zoom. Δεν έχει zoom. Πω, γρήγορος. Κοίτα τον. Ωραίο ακούστηκε αυτό. Το κούρεψε. Εντάξει. Μαλάκα 10 δευτερόλεπτα έκανες, έλα. Πού είναι μαλάκα. Λοιπόν, πρέπει να γίνεις κουρέας. Κουρέας. Ναι. Σοβαρά. Ναι. Γιατί κούρεψες το γρανάζι σου. Το γάμισα, δεν το κούρεψα. Λοιπόν, άντε προχώρα. Και νεκρά. Για δείξε μας τώρα τι μάγκας που είσαι. Έλα γρήγορε. Να δούμε τι όμορφος είσαι πάνω στη μηχανή σου. Έλα, πάτε το κουμπί. Πατημένο το κουμπί. Εντάξει, κλείστο τώρα. Μαλακίες. Τι ρε μαλάκα, δεν την παίζει. Έλα, πάρε και του Λουκά, Δεν σε βλέπω. Πάρε και του Λουκά. Του Λουκά τι? Άμα θέλετε σας παίρνω όλες μαζί. Το χτύπησες.